γεννήθηκα εδώ στην Ελλάδα, μεγάλωσα εδώ στην Ελλάδα, δεν έχω βγει ποτέ από τη χώρα, μιλάω τη γλώσσα. Και ναι, σε ένα κομμάτι ναι, αισθάνομαι Έλληνας. Η ζωή ήταν δύσκολη, αρκετά δύσκολη, αλλά αυτό σε κάνει πιο δυνατό. Αισθανόμουν πολλές φορές αδικημένος που δεν το πήρα πιο νωρίς, αλλά... With the 15th pick in the 2013 NBA draft, the Milwaukee Bucks select Giannis Antetokounmpo from Athens, Greece. He last played for Feel Atleticos in Greece. Την φάση, πάει από πίσω του, τον τραβάει βεβαίως. 4-6 από το πρώτο καλάθι τότε του Κούμπο με την εθνική ομάδα των ανδρών, εδώ και με επιβλητικό τρόπο. Άλλωστε είναι ο παίκτης που πέτυχε τους 4 ελληνικούς πόντους έως τώρα στον αγώνα. Αντετοκούμπο. Έξυπνη κίνηση. Το Βέσελο από τον άλλο. Κλάση. Καταπληκτικό. Ο Σατοράνσκι στην πεντάδα, αλλά και ο Γιάννης είναι εδώ. Ο Γιάννης Αντετοκούμπο είναι και πάλι εδώ. Να πασάρει στην άλλη πλευρά και ο Μπορούσης είχε την υπομονή να δει τον Αντετοκούμπο για να πάρουμε το maximum. Για το τέλος της πρώτης περίοδου. Αντετοκούμπο και καλά θα πήρε το καλή.